Στο Ατσαλένιο, ο ΠΟΑ φιλοξενεί την Δαμάστα, πρώτο παιχνίδι εντός έδρας για τους γηπεδούχους φέτος στην Τρίτη Εθνική, απέναντι στους περσινούς πρωταθλητές Ηρακλείου. Τετάρτο λεπτό, Ολιβέιρα, Μεϊρέλες, Χατζιστάμου, τρομερή ενέργεια και Ολιβέιρα απέναντι από τον Γιαγκιόζη, 0-1. Πολύ νωρίς, στο τέταρτο λεπτό, με τον Πορτογάλο Μιγγέλ Ολιβέιρα, η Δαμάστα ανοίγει το σκορ. Προηγήθηκε βέβαια μια εξαιρετική συνεργασία. Την μπάλα στα δίχτυα. 8 λεπτό, Κερμενίδη στο φάουλ. Στο δεύτερο δοκάριο, Γελοσάνη με κεφαλιά. Ισοφαρίζει 1-1. Άμεση απάντηση από τον ΠΟΑ. 1-1 με τον Γελοσάνη. Κερμενίδης, εξαιρετική εκτέλεση φάουλ, κεφαλιά και γκολ. Γίνει σέντρα από τον Γελοσάνη. Μέμος out στο 27, ευκαιρία για τον ΠΟΑ. 43 λεπτό, το πλασέ από τον Σένκα. Δημαράκης με τα πόδια. Δεύτερο ημίχρονο, πατάει ωραία ο Μιγγέλ Ολιβέιρα. Σέντρα από τον Μπάμπη, κεφαλιά στο πρώτο δοκάρι από τον Καμπεράι. Προβάδισμα 1-2 για την Δαμάστα. Εκεί η κεφαλιά του Καμπεράι στην κλειστή γωνία. Δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Γιαγκιόζης. Γκολ για τη Δαμάστα. Γίνει το κόψιμο μέσα στην περιοχή. Τσιρούδης, Δημαράκης ενστικτοδός. Καϊμακαμούδης, κεφαλιά, ούτε ευκαιρία για τον ΠΟΑ να ισοφαρίσει. Αντεπίθεση για τη Δαμάστα με τον Ολιβέιρα. Σέντρα, Καμπεράι στην καρδιά της άμυνας, αφύλακτος, και 1-3. Δαμάστα σημειώνει τρίτο γκολ μέσα στο Ατσαλένιο. Φωτιά στις αντεπιθέσεις με τον Μιγγέλ Ολιβέιρα. Και το δεύτερο γκολ του Καμπεράι. Κόρνερ από τον Μιγγέλ Ολιβέιρα. Νιτσάκης από κοντά για Γκιόζης. Μπλοκάρει με διπλή προσπάθεια. Ξανά στην επίθεση Δαμάστα. Καμπεράι θα δει ωραία τον Μεϊρέλες. Πλασάρει με τα πόδια ο Γιαγκιόζης. Στο 20 λεπτό είμαστε. Ο Κομνηνός θα διώξει την μπάλα μακριά μετά από υπόδειξη φάουλ. Θα δει την κίτρινη κάρτα από τον κύριο Βισκαδούρη. Είναι η δεύτερη. Αποβάλλεται ο Ιπποκράτης Κομνηνός. 91 λεπτό. Μάρκο Μεϊρέλες μέσα στην περιοχή. Σέντρα σουτ. Οριζόντιο δοκάρι μπάλα. Κεφαλιά από τον Μιλιαράκη πάνω στη γραμμή. Ο Μανιαδάκης απομακρύνεται. Η πρώτη νίκη της Δαμάστας στη ΓΑΜΑ Εθνική είναι αφιερωμένη στον πρόεδρο της ομάδας, τον Αντώνη Παπαδάκη, και σε όλο το χωριό βέβαια. Και έχει μεγαλύτερη αξία γιατί παίζαμε και με ένα αντίπαλο εξαιρετικό, όπως είναι ο ΠΟΑ. Όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού, ιδιαίτερα στο δεύτερο ημίχρονο, δεν απειληθήκαμε σχεδόν καθόλου. Είμαι πολύ χαρούμενος για αυτή τη νίκη. Αξίζαμε αυτή τη νίκη. Ήμασταν καλύτερη ομάδα στο γήπεδο και χάσαμε το παιχνίδι από την ποιότητα ενός ποδοσφαιριστή της Δαμάστας. Ένας ποδοσφαιριστή ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός, με δικές του ενέργειες, μας δημιούργησε πρόβλημα και νομίζω ότι και η Δαμάστα σήμερα ήταν πάρα πολύ τυχερή.